Ο αιώνας της μοριακής βιολογίας θα είναι, σύμφωνα με τους επιστήμονες, αυτός που διανύουμε και είναι κάτι που δεν μας κάνει εντύπωση. Η πρόοδος της ιατρικής έχει κάνει άλματα σχετικά με τις νέες μορφές θεραπείων σε πολύ σοβαρές ασθένειες και μας δίνει μέρα με τη μέρα βάσιμους λόγους να ελπίζουμε ότι στο μέλλον θα έχουμε τη δυνατότητα να αποφύγουμε πολλές από αυτές. Για τα βλαστοκύτταρα λοιπόν ο λόγος σήμερα, όλα όσα πρέπει να ξέρουμε και όλες τις πληροφορίες θα μας τις δώσει ο σημερινός μας καλεσμένος, ο κύριος Γεώργιος Κολιάκος, καθηγητής βιοχημίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και πρόεδρος της εταιρείας Bioelenica, τον οποίο και καλωσορίζουμε στην εκπομπή. Γεια σας και ευχαριστώ που ήρθατε. Κύριε Κολιάκο, καταρχήν θα θέλαμε να δούμε τι είναι τα βλαστοκύτταρα. Τα βλαστοκύτταρα είναι κύτταρα του οργανισμού από τα οποία προέρχονται όλα τα υπόλοιπα κύτταρα. Και παλιότερα νομίζαμε ότι τέτοιου είδους κύτταρα υπάρχουν μόνο στα έμβρια. Σήμερα γνωρίζουμε ότι τέτοιου είδους κύτταρα υπάρχουν σε όλη τη διάρκεια της ζωής του ανθρώπου. Σε άλλους οργανισμούς που είναι πιο πρωτόγονοι, αν θέλετε, για παράδειγμα ένας αστερίας ή ένας θαλάσσιος οργανισμός, όπως αυτές τις θαλάσσιες ανεμόνες, υπάρχουν πάρα πολλά βλαστοκύτταρα μέσα στον οργανισμό, έτσι ώστε εάν κόψουμε ένα άκρο τους, αυτό αναγεννάται. Στον άνθρωπο βέβαια αυτό δεν γίνεται. Γίνεται σε κάποια σπονδυλατά όπως είναι η σαύρα, η σαλαμάνδρα, όπου και εκεί υπάρχουν βλαστοκύτταρα. Παρ' όλα αυτά σήμερα ξέρουμε ότι αυτοί οι μηχανισμοί, οι φυσιολογικοί μηχανισμοί, υπάρχουν και στον άνθρωπο, αλλά δεν είναι τόσο ενεργοί όσο είναι σε αυτά τα πιο πρωτόγωνα ζώα. Αυτούς λοιπόν τους μηχανισμούς προσπαθεί η σύγχρονη ιατρική, και όχι η βιολογία όπως είπατε, να τους εκμεταλλευτεί για να θεραπεύσει ασθένειες οι οποίες μέχρι τότε ήταν ανιέτες. Πόσο χρήσιμα είναι για τον ανθρώπινο οργανισμό? Από ό,τι ξέρουμε, σύμφωνα με τις τελευταίες έρευνες και δημοσιεύσεις που έχουν γίνει και έχω υπόψη μου, τα βλαστοκύτταρα είναι πολύ χρήσιμα κατά την ανάπτυξη, αλλά και στην υπόλοιπη ζωή σε διαδικασίες επούλωσης. Έχουν την ιδιότητα να μεταναστεύουν στο χώρο που χρειάζονται για να βοηθούν στην επούλωση του ιστού. Αυτή όμως η ιδιότητα και αυτές οι δυνατότητες χάνονται και εξασθενούν όσο περνάει η ηλικία μας. Μάλιστα σήμερα τείνουμε να πιστέψουμε ότι γερνάμε ακριβώς γιατί γερνάνε τα βλαστοκύτταρά μας. Ή τουλάχιστον ένας πολύ σημαντικός παράγοντας για το γύρας του ανθρώπου είναι το γύρας του βλαστοκυττάρων. Σε ποιες ασθένειες, κύριε Κολιάκο, μπορούν να βοηθήσουν και σε πόσο σημαντικό βαθμό συμβάλλουν στην ίαση της ασθένειας? Γίνεται σήμερα μια προσπάθεια να χρησιμοποιηθούν τα βλαστοκύτταρα σε όλες τις ιατρικές ειδικότητες πρακτικά. Κυρίως στοχεύουμε σε ασθένειες οι οποίες μέχρι τώρα ήσαν ανίατες. Εκείνο που γίνεται είναι ότι έχουμε πάρα πολλά δεδομένα, χιλιάδες δημοσιεύσεις που μπορεί κανείς να βρει σε βάσεις δεδομένων, όπως είναι το PubMed από τη Βιβλιοθήκη του Κογκρέσου των ΗΠΑ, υπάρχει στο διαδίκτυο ελεύθερα. Μπορεί λοιπόν να βρει κανείς χιλιάδες δημοσιεύσεις σε αυτό που λέμε προκλινικές εφαρμογές, που αφορούν όλες, όπως σας είπα, τις ιατρικές ειδικότητες. Ορμόμενοι από αυτές τις εφαρμογές, οι ιατρικές ομάδες σε όλο τον κόσμο κάνουν αυτό που λέμε μετάφραση, μεταφράζουν τα προκλινικά αποτελέσματα σε εφαρμογές σε ανθρώπους. Και βέβαια δεδομένου ότι εφαρμογές στους ανθρώπους αργούν να μπουν στην πράξη, μπορεί κανείς να βρει ακόμη περισσότερες εφαρμογές σε κτηνιατρικά περιστατικά, σε άλογα, σε σκυλάκια. Μάλιστα πριν από 2-3 χρόνια σε ένα συνέδριο στην Τουλούζ για τα βλαστοκύτταρα που είχα παρακολουθήσει, ένας συνάδελφος είπε ότι αν είναι σήμερα κανείς ένα άλογο ράτσας, έχει περισσότερες πιθανότητες να ωφεληθεί από τις χρήσεις των βλαστοκυττάρων από ότι αν είναι άνθρωπος. Στον άνθρωπο είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, όπως καταλαβαίνετε.
Βέβαια, τα βλαστοκύτταρα είναι κάτι που δεν μπορεί, επειδή το έφτιαξε η φύση και πρόκειται για ανακάλυψη και όχι η εφεύρεση, δεν μπορεί, όπως λέμε, να πατενταριστεί. Δεν μπορεί κανείς να έχει μια αποκλειστικότητα, κάποια μεγάλη φαρμακευτική βιομηχανία ή κάποια επιχείρηση και κεντρικά να τα πουλάει σε όλο τον κόσμο. Επειδή πρόκειται για αυτόλογες εφαρμογές, χρησιμοποιούμε τα βλαστοκύτταρα του ίδιου του ασθενούς πάντα, γιατί αν πάρουμε ξένα βλαστοκύτταρα, μπορεί πάνω στη νόσο να δημιουργήσουμε και άλλη νόσο με την απόρριψη των βλαστοκυττάρων. Για το λόγο αυτό, εργαστήρια τοπικά που υποστηρίζουν επιστημονικές ιατρικές μονάδες που έχουν το ενδιαφέρον να προάγουν την επιστήμη και να θεραπεύσουν τον ασθενή, είναι αυτά που κάνουν αυτές τις λεγόμενες κλινικές δοκιμές. Έτσι τα τελευταία χρόνια βλέπει κανείς στη βιβλιογραφία πολλά περιστατικά τα οποία είναι, όπως λέμε, case report, δηλαδή είναι περιπτώσεις ασθενών, τέτοιες πολύ διάσημες τέτοιες περιπτώσεις που φάνηκαν και στον ημερήσιο τύπο. Είναι η περίπτωση μιας γυναίκας πριν από 2 χρόνια στην Ισπανία, η οποία έπασχε από μια νόσο της τραχείας και έπρεπε να γίνει μεταμόσχευση τραχείας. Οι γιατροί πήραν μια πτωματική τραχεία, αφαίρεσαν τα κύτταρα και κάλυψαν την τραχεία με βλαστοκύτταρα της ίδιας της ασθενούς, τα οποία διαφοροποιήθηκαν σε κύτταρα της τραχείας και στη συνέχεια μεταμόσχευσαν το όργανο αυτό, το οποίο ο οργανισμός δέχτηκε σαν δικό της όργανο και δεν χρειάστηκε να πάρει ανοσοκαταστολή. Το ίδιο επίτευγμα επιτεύχθηκε φέτος, το 2011, στη Σουηδία, όπου όμως αντί για πτωματική τραχεία χρησιμοποιήθηκε ένα υπόστρωμα από συνθετικό υλικό, το οποίο καλύφθηκε με τα κύτταρα του ασθενούς. Οπότε φύγαμε τελείως από τον δότη για μια μεταμόσχευση. Φαίνεται λοιπόν ότι στο μέλλον τα βλαστοκύτταρα θα αντικαταστήσουν τα όργανα και την ανάγκη οργάνων. Φανταστείτε, και γίνονται ήδη προσπάθειες σε εργαστήρια, όπως το Πανεπιστήμιο της Μινεσότας, να δημιουργήσουμε καρδιά. Δεν θα χρειάζεται μεταμόσχευση καρδιάς, θα μπορούμε, όπως κάνουμε με την τραχεία, να μεταμοσχεύσουμε να δημιουργήσουμε μια καρδιά ή ένα νεφρό ή ένα ύπαρ. Και θα καλύψει πολύ μεγάλες ανάγκες, καθώς υπάρχουν πολλά κενά σε... Αυτά είναι πράγματα που γίνονται σήμερα. Αλλά οι περιπτώσεις αυτές, όπως σας είπα, είναι μεμονωμένες, ενώ στη συνέχεια δημιουργούνται, έρχονται και θα δείτε μετά εργασίες και σε άλλες περιπτώσεις. Όπως στην καρδιά, σε εφαρμογές στην καρδιά, βλέπετε έχουμε 10 περιπτώσεις, 20 περιπτώσεις, 50 περιπτώσεις από όλο τον κόσμο. Εμείς, ας πούμε, αυτή τη στιγμή έχουμε 15 περιπτώσεις που έχουμε υποστηρίξει στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, στην καρτιοχειρουργική, με εμφύτευση βλαστοκυττάρων στη διάρκεια εγχείρησης ανοιχτής καρδιάς. Βλαστοκύτταρα που πήραμε, η ομάδα μας πήρε από τον μυελό των οστών. Είναι η ομάδα του καθηγητή του κ. Αναστασιάδη και του ομότιμου τώρα καθηγητή του Χρήστου Παπαδημητρίου. Η δουλειά αυτή έχει ήδη δημοσιευθεί στο International Journal of Cardiology, όπου εμφύτευαν βλαστοκύτταρα από το μυελό των οστών στο μυοκάρδιο σε ασθενείς με καρδιακή ανεπάρκεια. 15 εμείς, 20 ο άλλος, 50 ο άλλος. Γίνεται μετά αυτό που λέγεται μετα-ανάλυση, όπου έρχεται ένας επιστήμονας και παίρνει όλα αυτά και κάνει 500 περιστατικά, 1000 περιστατικά. Δεν μπορούν να γίνουν εξ αρχής, όπως σας είπα, μεγάλες έρευνες όπως γίνονται στα φάρμακα. Γιατί δεν υπάρχουν τα μεγάλα λεφτά που υπάρχουν πίσω από μια φαρμακευτική εταιρεία, πίσω από μια έρευνα που θέλει να υποστηρίξει ένα καινούργιο φάρμακο για να το βγάλει στην αγορά, γιατί ακριβώς τα βλαστοκύτταρα δεν είναι φάρμακα. Είναι μέσα που παίρνουμε από τον ίδιο τον οργανισμό, είναι ένας τρόπος φυσικής θεραπείας, αυτοθεραπείας αν θέλετε του οργανισμού, την οποία η ιατρική προσπαθεί να την κατευθύνει προς εκεί που πρέπει, για να μπορέσει να βοηθήσει τους ασθενείς. Εάν μιλούσαμε με αριθμούς, τι πιθανότητα θα δίνατε για μία συλλογή που γίνεται σήμερα να είναι απαραίτητη σε κάποια φάση για το άτομο στη ζωή του? Σύμφωνα με αυτά που διαβάζω στην βιβλιογραφία, επειδή ακριβώς τα βλαστοκύτταρα γερνούν, τα καλύτερα βλαστοκύτταρα που θα μπορούσαμε να συλλέξουμε, τα οποία συλλέγονται ανώδυνα και ακίνδυνα,
και πετάζονται κατά κανόνα, είναι τα βλαστοκύτταρα που συλλέγουμε κατά τη στιγμή της γέννησης. Κατά τη στιγμή της γέννησης μπορούμε να συλλέξουμε και πολλά και καλής ποιότητας βλαστοκύτταρα. Τα βλαστοκύτταρα αυτά μπορούν να συντηρηθούν στο υγρό άζωτο εάν συντηρηθούν με τις προδιαγραφές ενός μοναδικού και αναντικατάστατου βιολογικού υλικού, μπορούν να συντηρηθούν πρακτικά για όλη τη ζωή του ανθρώπου ή και περισσότερο. Αυτά τα βλαστοκύτταρα, επειδή μπορεί να χρησιμοποιηθούν όπως φαίνεται σήμερα σε όλες τις ιατρικές ειδικότητες, για μένα είναι σίγουρο ότι κάποια στιγμή θα χρησιμοποιηθούν. Από μελέτες που έχουν γίνει σύμφωνα με τις σημερινές εφαρμογές, από το Πανεπιστήμιο της Ινδιάνα, ένας καθηγητής, ο David Harris, έχει δημοσιεύσει πριν από μερικά χρόνια, πριν από 2 χρόνια, ότι ένα στα 3 άτομα σήμερα μέσης και τρίτης ηλικίας, ένας στους 3 θα μπορούσε να είχε ωφεληθεί με χρόνιες παθήσεις, θα μπορούσε να είχε ωφεληθεί αν είχε φυλάξει τα βλαστοκύτταρα κατά τη στιγμή της γέννησης. Αυτό με τις σημερινές εφαρμογές. Δυστυχώς όμως δεν γνωρίζαμε τότε, πριν από 40, 50, 60 χρόνια, ότι το υλικό αυτό είχε κάποια αξία, αλλά και δεν υπήρχε η τεχνολογία να το φυλάξουμε.